λίγο να πούμε τη διαφορά, να εξηγήσουμε τη διαφορά ανάμεσα στους δύο όρους. Στην ψηφιοποίηση και τον ψηφιακό μετασχηματισμό. Μέχρι στιγμής αυτό που βλέπουμε είναι ψηφιοποίηση τις περισσότερες φορές. Θα σας πω δύο παραδείγματα από τον εργασιακό μου χώρο, από το MIT. Πριν αρκετά χρόνια αποφασίσαμε ότι, από το business school το δικό μας είπαν ότι ξέρετε το σύστημα που έχετε για να διαχειριστείτε τις υποθέσεις σας είναι απειρχαιωμένο, το είχαμε φτιάξει μόνοι μας, πρέπει να, μεγάλος οργανισμός είστε, πρέπει να βάλετε κάποιο ERP μεγάλο. Να ψηφιοποιηθεί. Να ψηφιοποιήσουμε καλύτερα τις διαδικασίες μας. Πήραμε ένα μεγάλο ERP, τώρα πώς ταιριάζει ένα ERP για μια μεγάλη επιχείρηση εμπορική σε έναν ερευνητικό οργανισμό, ο οποίος έχει ένα βασικό πελάτη, την αμερικανική κυβέρνηση, ουσιαστικά, τις χρηματοδοτικές υπηρεσίες της αμερικανικής κυβέρνησης για την έρευνα. Ήταν μια καλή ερώτηση. Παρά λίγο να κλείσουμε, διότι δεν είχαμε την απάντηση, αλλά, εν πάση περιπτώσει, μετά από πάρα πολύ κόπο και τα λοιπά, το προσαρμόσαμε, ήμασταν οι πρώτοι, έμαθε και η εταιρεία που το έφτιαχνε πώς να το κάνει για τα πανεπιστήμια. Ο ψηφιακός μετασχηματισμός ήταν ίσως αυτό που κάναμε για να διαχειριστούμε την πρόκληση του COVID. Επειδή ακριβώς είμαστε ερευνητικός οργανισμός, δεν μπορούσαμε να σταματήσουμε τελείως. Έπρεπε τα εργαστήρια να συνεχίσουν να δουλεύουν, έπρεπε ο κόσμος να βρίσκεται σε αυτά με ασφάλεια. Συνδέσαμε λοιπόν το εργαστήριο το οποίο έκανε τα τεστ COVID με τα περίπτερα που ανοίξαμε έτσι ώστε να μπορεί κάποιος να πηγαίνει να παίρνει το σωληνάριο με το δείγμα, να παίρνει μόνος του δείγμα, να το βάζει μέσα, να το σκανάρει με το κινητό, σε μια εφαρμογή στο κινητό, να το αφήνει εκεί, να πηγαίνει στο εργαστήριο, να έρχεται η ειδοποίηση για το αποτέλεσμα του τεστ και να ανοίγει, να κλείνει κλειδαριά. Ο καλύτερος υφυπουργός του Κυριάκου Πιερακάκη λεγόταν κορονοϊός, λέγεται κορονοϊός. Νομίζω ότι χωρίς τον κορονοϊό δεν θα είχαμε κάνει τα βήματα που κάναμε. Έχουμε ακόμα ένα τεράστιο δρόμο να καλύψουμε και έχουμε και πιο δύσκολα έργα. Για παράδειγμα, νομίζω ότι καταλάβαμε όλοι σε μεγάλο βαθμό τη σημασία του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Αυτό είναι το καλό με τις ψηφιακές τεχνολογίες. Είναι ότι αφενός είναι προσβάσιμες σε όλους, δηλαδή δεν χρειάζεται να εφεύρουμε κάτι καινούριο. Είναι προσιτές. Σε αντίθεση με όλες τις προηγούμενες επαναστάσεις, οι ψηφιακές τεχνολογίες είναι πολύ πιο προσιτές σε όλους. Τα μέσα παραγωγής, τα βοηθήματα στα μέσα παραγωγής, τα οποία πλέον είναι κυρίως ανάμεσα στα αυτιά μας, είναι πολύ πιο προσιτά. Είναι πάρα πολλά πράγματα, απλές εφαρμογές που τις έχουμε χρησιμοποιήσει όλοι. Βλέπουμε τα βήματα που έχουν γίνει με τις ηλεκτρονικές υπογραφές, βλέπουμε τα βήματα που έχουν γίνει με την απλοποίηση της γραφειοκρατίας. Αυτά θα πρέπει να επεκταθούν όσο το δυνατόν σε περισσότερους τομείς, κυρίως του κράτους, αλλά και των επιχειρήσεων. Ηλεκτρονική τιμολόγηση, η ανταλλαγή τιμολογίων, η ανταλλαγή πληροφοριών. Εκείνο το οποίο δεν θα πρέπει να κάνουμε και το οποίο γίνεται παντού, είναι να αντικαταστήσουμε ανθρώπους με μηχανές όταν αυτές έχουν πολύ χαμηλότερη ποιότητα προϊόντος, αν θέλετε. Αυτός εκτιμάται ότι είναι και ο κίνδυνος του ψηφιακού μετασχηματισμού, κύριε Αυτό Βλέτσα. το κάνουμε συνέχεια. Ακούμε τώρα διάφορα για την τεχνητή νοημοσύνη, ότι θα αντικαταστήσει, πόσους θα αντικαταστήσει κτλ. Δεν αντικαθιστάει τίποτα. Ξέρετε, και πρέπει, ένας απλός κανόνας είναι ότι οι άνθρωποι πρέπει να συνομιλούν με ανθρώπους και οι μηχανές με τις μηχανές. Αυτή τη στιγμή κάνουμε το ανάποδο. Μας απασχολεί πάρα πολύ το πώς θα μιλήσουν οι άνθρωποι στις μηχανές και οι μηχανές στους ανθρώπους. Η έρευνα η δικιά του, τα πρώτα αποτελέσματα δείχνουν ότι από τη στιγμή που έχεις μία ανθρώπινη επαφή και βάλεις ένα πρόσωπο στην άλλη πλευρά, η εμπιστοσύνη ανεβαίνει κατακόρυφα και μπορείς να συναλλαχθείς και να κάνεις τη δουλειά πολύ πιο εύκολα.